πλαίσια τη συμμετοχή μα στη δράση βίντεο πειράματο στο γυμνάσιο, θα επαναλάβουμε τα βήματα του Αλεσάνδρου Βόλτα και θα κατασκευάσουμε τη δικιά μα βολταϊκή στήλη. Θα κατασκευάσουμε μια απλή βολταϊκή στήλη, δηλαδή μια μπαταρία βασισμένη στην αρχή του Βόλτα, χρησιμοποιώντα μεταλλικού δίσκους και διάλειμμα υδροχλωρίου νατρίου ως ηλεκτρολίτη. Έπειτα θα χρειαστούμε τα παρακάτω υλικά: κέρματα των 5 λεπτών, δίσκους φθεδαργύρου, χαρτόνι, διάλειμμα υδροχλωρίου νατρίου, καλώδια, ψαλίδι, πολύμετρο και ποτήρι ζέσεως. Βάζουμε νερό μέσα στο ποτήρι ζέσης. Προσθέτουμε μια κουταλιά χλωριούχου νατρίου. Ανακατεύουμε για να γίνει ομογενές. Κόβουμε μικρούς δίσκους από χαρτόνι ίδιας διαμέτρου με τους μεταλλικούς δίσκους. Βυθίζουμε τους μικρούς δίσκους στο διάλειμμα για να απορροφήσουν το χλωριούχο νάτριο. Τοποθετούμε ένα δίσκο ψευδαργύρου. Επιπλέον, βάζουμε από πάνω ένα χαρτόνι εμποτισμένο με χλωριούχο νάτριο. Στη συνέχεια, τοποθετούμε ένα 5 λεπτό πάνω από το χαρτόνι. Συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία ψευδαργύρου, εμποτισμένου χαρτονιού, χαλκού, μέχρι να σχηματίσουμε τουλάχιστον 10 στρώσεις. Χρησιμοποιούμε ένα πολύμετρο ρυθμισμένο στην κλίμακα συνεχούς τάσης 0 μέχρι 20 βολτ για να μετρήσουμε την τάση της στήλης που φτιάξαμε. Καταγράφουμε την τάση που εμφανίζεται στην οθόνη του πολύμετρου. Συνδέουμε τα LED στην μπαταρία. Παρατηρούμε ότι ανάβουν. Επομένως η μπαταρία μας δίνει επαρκές ρεύμα. Το βολταϊκό στοιχείο παράγει ηλεκτρικό ρεύμα μέσω χημικών αντιδράσεων οξυδοαναγωγής. Ο ψευδάργυρος οξυδώνεται, δηλαδή χάνει 2 ηλεκτρόνια και μετατρέπεται σε θετικό ιόν. Ενώ τα ελεύθερα ηλεκτρόνια μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την παραγωγή ρεύματος. Η αντίδραση αυτή είναι πηγή ηλεκτρονίων που ταξιδεύουν μέσω του εξωτερικού κυκλώματος παράγοντας ρεύμα. Ο χαλκός μεταφέρει τα ηλεκτρόνια που παράγονται κατά την ηλεκτροχημική αντίδραση, αλλά δεν συμμετέχει άμεσα στην αντίδραση, δηλαδή δεν οξυδώνεται ούτε ανάγεται. Το διάλειμμα χλωριούχου νατρίου βοηθάει στη μεταφορά ιόντων, κλείνοντας το κύκλωμα. Η βολταϊκή στήλη μετατρέπει τη χημική σε ηλεκτρική ενέργεια. Το πείραμα δείχνει ότι οι διαφορετικές μεταλλικές επιφάνειες, χαλκός ψευδάργυρος και ο ηλεκτρολίτης δημιουργούν διαφορά δυναμικού, δηλαδή τάση. Αυτή η αρχή χρησιμοποιείται ακόμα και σήμερα στις μπαταρίες. Είμαστε μαθητές της 3ης τάξης του Δευτέρου Γυμνασίου Σερών. Σας ευχαριστούμε!